Είδαμε στο προηγούμενο μάθημα κάποια εισαγωγικά πράγματα για τη φιλία. Δεν μάθαμε όμως και κάτι συγκεκριμένο. Ας δούμε λοιπόν τώρα κάποιες πιο τεχνικές λεπτομέρειες ως προς τον τρόπο με τον οποίο ο Αριστοτέλης συλλαμβάνει το πρόβλημα της φιλίας. Και ευθύς εξ αρχής προσπαθεί να μας δώσει έναν ορισμό της φιλίας. Εξαιρετικά σημαντικό, ίσως τελικά λίγο προβληματικό, αλλά θα δούμε. Έχετε το κείμενο μπροστά σας, βρισκόμαστε στο 8ο βιβλίο, στη δεύτερη ενότητα ή κεφάλαιο και λέει λοιπόν ότι για να είναι κανείς φίλος, λένε, πρέπει να κάνει τρία πράγματα. Πρώτον, βούλεστε τα αγαθά εκείνου ένεκα, να θέλω το αγαθό για χάρη του άλλου. 2. Αυτή η εύνοια, θα εξηγήσω μετά, να έχει χαρακτήρα διαδραστικό, να είναι και από τις δύο πλευρές, να είναι εκατέρωθεν, αντιπεπονθώσιν είναι ο όρος. 3. Αυτή η εύνοια να μην είναι λανθάνουσα, δηλαδή να έχω συνείδησή της. Ας δούμε ένα-ένα αυτά τα πράγματα. Από τα απλά. Εύνοια, όταν έχω μια ευνοϊκή, μια θετική εικόνα για κάποιον. Είναι η φιλία μια μορφή εύνοιας? Όχι. Είναι η εύνοια μια έννοια γένους και η φιλία μια έννοια είδους? Όχι. Η φιλία μοιάζει με εύνοια. Αλλά πρώτα, η φιλία προϋποθέτει, είπαμε ότι είναι εκατέρωθεν. Άρα ότι και εγώ έχω μια θετική εικόνα για τον άλλον και ο άλλος έχει την ίδια εικόνα για μένα. Μετά, την εύνοια, μπορώ να μην ξέρω ότι κάποιος άλλος έχει απέναντί μου εύνοια. Να έχει, αλλά εγώ να μην το ξέρω. Ενώ στη φιλία, λέει το κείμενο, αυτό δεν μπορεί να ισχύει. Πρέπει να το γνωρίζω εγώ, να το γνωρίζει και ο άλλος. Όπως βλέπετε, είναι εμφανές. Η πιο δυναμική πρόταση είναι η πρώτη. Να βούλομαι τα αγαθά του φίλου για χάρη εκείνου. Αυτό θα έμοιαζε ίσως με εκείνο το αίτημα που είδαμε στο προηγούμενο μάθημα για αλτρουισμό, ας πούμε. Για χάρη του άλλου. Έχω ήδη πάρει τις προφυλάξεις μου και πει ότι αλτρουισμό με τη σύγχρονη έννοια στον Αριστοτέλη δεν θα βρούμε και έχω εξηγήσει γιατί. Ας υποθέσουμε όμως ότι πράγματι έτσι διατυπώνεται στην αρχή το πράγμα. Είναι αυτός κατάλληλος ορισμός για τη συνέχεια της ανάλυσης του Αριστοτέλη για τη φιλία στα ηθικά νοικομάχια? Για να δούμε. Αμέσως μετά ο Αριστοτέλης θα χωρίσει τρία είδη φιλίας. Ανάλογα λέει με το αντικείμενο της φιλίας. Ποια είναι τα αντικείμενα της ανθρώπινης επιδίωξης εν γέννη, το έχουμε μάθει ήδη εδώ και πολύ καιρό. Είναι τρία αυτά τα αντικείμενα, είχαμε πει ήδη τότε. Το αγαθό, το ειδή και το χρήσιμο. Δεν χρειάζεται να τα επαναλάβω, τα έχει όμως το κείμενο. Στο αμέσως επόμενο χωρίο που σας δίνω. Το αγαθό, το ειδή και το χρήσιμο. Και είχαμε ήδη τότε εξηγήσει ότι υπό μία έννοια το χρήσιμο εμπερικλείεται στο ειδή, δηλαδή στο ευχάριστο, το απολαυστικό. Λέει λοιπόν εδώ, τρία είδη φιλίας, όσα είναι και τα φιλητά. Φιλητά, αντικείμενο φιλίας. Είναι αυτό που κάνει κάτι στο μυαλό μου, που κάνει κάτι να έχει αξία για μένα ως αντικείμενο φιλίας. Ωραία. Φιλητά, βούλεστε, φιλήστε, εδώ ένα ρήμα. Όλα αυτά ακόμα τίποτα δεν μου έχουν πει για τη φιλία και αυτός ο χωρισμός σε τρία είδη του φιλητού τον ήξερα εδώ και πολύ καιρό. Δεν είναι κάτι καινούριο που μαθαίνω. Ο Αριστοτέλης όμως τον εισάγει γιατί θέλει να κάνει μια πολύ πιο σημαντική διάκριση. Και θέλει να χωρίσει στην πραγματικότητα δύο κατηγορίες φιλίας. Την πρώτη κατηγορία θα την ονομάσει τέλεια φιλία. Τις άλλες δύο, δηλαδή ποιες, κατά το ειδή και το χρήσιμο, θα τις ονομάσει κατώτερες φιλίες. Τι είναι αυτό που κάνει την πρώτη, τη φιλία κατά το αγαθό, να είναι τέλεια? Λέει το κείμενο.
τέλεια δε εστί των αγαθών φιλία και καταρετή νομίων. Τέλεια φιλία είναι η φιλία ανάμεσα στους αγαθούς, σε αυτούς που είναι όμοιοι ως προς την αρετή. Και θα έλεγε κανείς, καλά, τι είναι δηλαδή η φιλία? Απλώς να βρεθούν δύο τυχαίοι, δύο αγαθοί, οι οποίοι έτυχε να βρεθούν μαζί και ο ένας να συμπαθεί τον άλλον? Δηλαδή η φιλία δεν είναι τίποτα άλλο από την επικύρωση του ότι βρέθηκαν τυχαία δύο αγαθοί μαζί και κάτι κάνουν? Η φιλία δεν προσθέτει τίποτα στο ότι γίνονται αγαθοί. Είναι απλώς ένα εκ των υστέρων επιστέγασμα ή είναι ένας φορέας της αγαθότητάς τους? Άμα είναι μόνο το πρώτο, δεν έχει καμιά αξία η φιλία. Είναι σαν μια απλή εκ των υστέρων διαπίστωση. Πρέπει με κάποιο τρόπο η φιλία να είναι και όχημα της αγαθότητας. Να είναι, αν θέλετε, προϋπόθεση, έδαφος πάνω στο οποίο θα χτιστεί η αγαθότητα του καθενός. Τι είναι όμως αυτό που κάνει τη φιλία των αγαθών να είναι τέλεια? Λέει το κείμενο. Τα αγαθά ομοίως βούλονται αλλήλεις ή αγαθοί. Ή αγαθοί. Λέει πιο κάτω. Με συγχωρείτε, να το μεταφράσω. Βούλε το ένα στα αγαθά του άλλου, στο μέτρο που είναι ο ένας και ο άλλος αγαθοί. Ή λέει, δι' αυτούς γάρ, δηλαδή έτσι όπως είναι καθ' αυτοί θα μεταφράζαμε σήμερα. Όχι κατασυμβεβικός, όχι με αυτά που τυχαία συμβαίνει να κάνει ο ένας ή ο άλλος. Πώς θα το μεταφράζαμε σήμερα αυτό το πράγμα? Θα λέγαμε, η τέλεια φιλία είναι τέλεια, διότι οι αγαθοί αναγνωρίζουν ο ένας τον άλλον τέτοιος που είναι, στην πραγματική του ταυτότητα, σε αυτό που καθορίζει την ποιότητά του ως ηθικό υποκείμενο, σε αυτόν που τον κάνει να έχει μια ηθική ταυτότητα. Γιατί προφανώς υπάρχουν πολλά συμβεβικότα. Συμβεβικότα να είναι κανείς ψηλός, να είναι κοντός, να είναι παχής, να είναι λεπτός, να είναι όμορφος, να είναι άσχημος, να είναι πλούσιος, να είναι φτωχός. Αυτά είναι συμβεβικότα. Αυτά δεν καθορίζουν την ηθική του ταυτότητα. Άρα θα υπάρχει μια σχέση των αγαθών που θα είναι τέλεια όχι επειδή είναι αγαθή. Θα είναι τέλεια επειδή η φιλία αυτή αφορά τον έναν και τον άλλον στην ολότητά τους, στην ταυτότητά τους. Πώς θα ορίσουμε τις άλλες φιλίες, αυτές που είναι κατώτερες, δια τοειδή και δια το χρήσιμο? Θα το δούμε μετά από ένα μικρό διάλειμμα.